Πριν φτάσω στο σημείο να αξιοποιώ όλα αυτά τα εργαλεία, ένα ταξίδι στο εξωτερικό, ένα τριήμερο ταξίδι στο εξωτερικό, μπορεί να μου έπαιρνε και 3 μέρες για να πολεμάω, να τα βάλω όλα σε μία σειρά, να μην βρεθώ στο σημείο κάποιο αξιοθέατο όταν θα φτάσω να είναι κλειστό ή να μην ξεχάσω να κλείσω κάποιο εισιτήριο κτλ. Πλέον ο χρόνος αυτός έχει μειωθεί στο ελάχιστο. Όλες οι γνώσεις που θα σου δώσω μέσα από αυτό το βίντεο θα απομακρύνουν αυτές τις δυσάρεστες καταστάσεις και θα απογειώσουν κάθε σου ταξιδιωτική εμπειρία. Καλώς ήρθατε σε ακόμη ένα βίντεο στο κανάλι μου. Είμαι ο Δημήτρης Χαρίτων και σε αυτό το βίντεο θα σας μεταδώσω το απόλυτο travel hack για την εξοικονόμηση χρόνου όταν θέλουμε να οργανώσουμε ένα οποιοδήποτε ταξίδι. Όλες οι συμβουλές που θα σας δώσω σε αυτό το βίντεο είναι απάβγασμα δικής μου γνώσης και εμπειρίας, τις οποίες έχω δημιουργήσει μετά από πάρα πολλά ταξίδια και την οργάνωσή τους. Μπορώ να σας πω προκαταβολικά ότι αν δείτε ολόκληρο αυτό το βίντεο, στο τέλος του θα έχουν ανοίξει νέοι ορίζοντες στον τρόπο που οργανώνετε τα ταξίδια σας και το βίντεο αυτό ευελπιστώ ότι θα γίνει το απόλυτο εργαλείο για δεκάδες χιλιάδες Έλληνες. Και τώρα κάποιος σκέφτεται, Δημήτρη, αλλά με 2 λόγια τι θα δούμε σε αυτό το βίντεο. Πολύ ωραία. Με 2 λόγια σε αυτό το βίντεο θα δούμε πώς μπορούμε να συνδυάσουμε 3 ιστοσελίδες, οι οποίες είναι δωρεάν, και αφού τις χρησιμοποιήσουμε διαδοχικά, να έχουμε στο τέλος πολύ γρήγορα το τέλειο πρόγραμμα για το ταξίδι μας. Και όταν λέω το τέλειο πρόγραμμα για το ταξίδι μας, δεν εννοώ απλά τι θα πάω να δω και πού θα μείνω, αλλά εννοώ τι ώρα θα φύγω από το ξενοδοχείο, με τι μέσα θα μετακινηθώ, θα είμαι σίγουρος ότι θα είναι ανοιχτό το τάδε μουσείο την ώρα που θέλω να πάω να το επισκεφτώ, θα ξέρω μέχρι και σε ποιο βαγόνι του μετρό πρέπει να μπω, ώστε να μην πετύχω πάρα πολύ κόσμο. Αναφέρθηκα σε 3 websites. Ποια είναι όμως αυτά? Νούμερο 1, Booking. Νούμερο 2, TripAdvisor. Νούμερο 3, ChatGPT. Ναι, καλά άκουσες και έχει πολύ ενδιαφέρον το νούμερο 3. Αρκετό spoiler έκανα όμως. Πάμε να δούμε για ποιο λόγο είναι απαραίτητος ο προκαταβολικός προγραμματισμός ενός ταξιδιού. Είτε το ταξίδι μας είναι εντός της χώρας μας, είτε είναι στο εξωτερικό, είναι απαραίτητο να έχουμε προγραμματίσει το πού θα πάμε, πού θα μείνουμε, πώς θα μετακινηθούμε, τι θα δούμε από πριν. Γιατί αν δεν το κάνουμε από πριν, θα αναγκαστούμε να το κάνουμε όσο βρισκόμαστε στο ταξίδι μας και έτσι θα αναλώσουμε χρόνο του ταξιδιού μας αντί να απολαμβάνουμε στο να προγραμματίζουμε. Εδώ και χρόνια λοιπόν, εγώ προσωπικά, πριν βρεθώ σε οποιοδήποτε ταξίδι, έχω αναλυτικό, ημερήσιο και ορολόγιο πρόγραμμα για το τι θα κάνω, πού θα πάω, τι θα δω, πού θα μείνω, πού θα φάω. Θα μου πει κάποιος, αυτό κάνεις εσύ, εμένα μ' αρέσει να είμαι πιο χύμα, μ' αρέσει να είμαι πιο free. Είναι επιλογές αυτές. Εγώ κάνω αυτό το βίντεο για όλους εσάς που νιώθετε ότι υπάρχει ανάγκη του προγραμματισμού, αλλά δυσκολεύεστε γιατί είναι και χρονοβόρα διαδικασία, αλλά και δύσκολη. Θα σας δείξω λοιπόν τον τρόπο για να γίνει εύκολη αυτή η διαδικασία. Όλοι όμως εσείς που σκεφτήκατε ότι, εγώ θέλω να είμαι πιο χύμα και πιο χαλαρός όταν πάω ένα ταξίδι και να μην ακολουθώ ένα σφιχτό πρόγραμμα, θέλω να σας θυμίσω πόσες φορές φτάσατε σε ένα μουσείο ή έναν προορισμό για να τον επισκεφτείτε και την ώρα που πήγατε είχε κλείσει ή έκλεινε σε 5 λεπτά και δεν προλάβατε να το δείτε. Πόσες φορές επισκεφτήκατε κάποιο αξιοθέατο το οποίο για την είσοδό του απαιτούσε εισιτήριο και δεν είχατε προβλέψει να το προμηθευτείτε εγκαίρως και όταν φτάσατε εκεί ήταν sold out και δεν μπορέσατε να δείτε αυτό το αξιοθέατο. Τι γίνεται επίσης αν η πτήση σου φτάνει στον προορισμό 1 η ώρα το πρωί ή 2 η ώρα το πρωί και δεν ξέρεις αν εκείνη την ώρα κυκλοφορεί το μετρό ή αν υπάρχουν λεωφορεία επειδή είναι αργά το βράδυ? Όλες οι γνώσεις που θα σου δώσω μέσα από αυτό το βίντεο θα απομακρύνουν αυτές τις δυσάρεστες καταστάσεις και θα απογειώσουν κάθε σου ταξιδιωτική εμπειρία. Αφού έχουμε κλείσει τα εισιτήριά μας, έχουμε το σημείο 0 της άφιξής μας στον προορισμό μας. Ξέρουμε δηλαδή τι ώρα θα βρισκόμαστε στο λιμάνι ή στο αεροδρόμιο του προορισμού μας. Και από εκεί πρακτικά ξεκινάει το ταξίδι μας. Η πρώτη πλατφόρμα που καλούμαστε να αξιοποιήσουμε για να δημιουργήσουμε τον προγραμματισμό του ταξιδιού μας είναι μια πλατφόρμα έβρεσης καταλύματος. Μαζί θα δούμε την Booking. Θα μπορούσε να είναι και η Airbnb καθώς είναι κάτι παραπλήσιο, αλλά θα δούμε την Booking. Γιατί χρειαζόμαστε όμως μια πλατφόρμα έβρεσης καταλύματος? Πρώτα απ' όλα, για την αξιοπιστία που μας παρέχουν αυτές οι πλατφόρμες, καθώς εφόσον έχουμε βάλει την πιστωτική μας κάρτα και έχουμε προπληρώσει για την κράτηση ενός δωματίου, δεν μπορεί ο εκάστοτε ξενοδόχος ή ιδιοκτήτης καταλύματος να το παίξει Κινέζος και να μας πει «Δεν σε ξέρω, δεν σε είδα, βρες κάπου αλλού να μείνεις». Ο δεύτερος όμως και εξίσου σημαντικός λόγος που θα χρησιμοποιήσουμε μια πλατφόρμα έβρεσης καταλύματος είναι γιατί μας παρέχει πάρα πολλές επιλογές και πάρα πολλά φίλτρα. Μπαίνοντας λοιπόν στην booking.com και έχοντας επιλέξει τον προορισμό που θέλουμε να επισκεφτούμε και τις ημερομηνίες τις οποίες θα διαμείνουμε στο συγκεκριμένο προορισμό,
μας εμφανίζονται πάρα πολλά καταλύματα. Πώς θα ξέρω ποιο κατάλυμα να διαλέξω? Βλέπω κάποιες φωτογραφίες, βλέπω κάποιες τιμές, βλέπω κάποιες αξιολογήσεις, βλέπω κάποια αστεράκια. Γίνεται ένα χάος, Δημήτρη, εδώ, θα μου πει κάποιος. Θα σας πω ότι η λέξη κλειδί είναι η λέξη φίλτρο. Μας δίνει λοιπόν η πλατφόρμα της Booking πάρα πολλά φίλτρα στο αριστερό μέρος της οθόνης μας, τα οποία μπορούμε να τικάρουμε και επιλέγοντάς τα να αρχίσουν να μειώνονται τα αποτελέσματα που μας εμφανίζει. Αν για παράδειγμα, εγώ θέλω ντε και καλά το κατάλυμα που θα πάω να μου παρέχει θέση στάθμευσης για το όχημά μου, θα πάω και θα τικάρω το κατάλληλο φίλτρο και θα εξαφανίσει από τη λίστα όλα τα ξενοδοχεία ή τα καταλύματα στα οποία δεν παρέχεται θέση στάθμευσης για το όχημά μου. Αλλά επειδή εδώ είπαμε ότι θα σας δώσω travel hack, δεν θα πάω να σας αναλύσω όλα τα φίλτρα. Θα σας μιλήσω μόνο για τα 2 σημαντικότερα φίλτρα που 9 στους 10 ταξιδιώτες θα τους ικανοποιήσουν. Το πρώτο φίλτρο είναι αυτό που λέει οι αξιολογήσεις των επισκεπτών να έχουν πάνω από 9 βαθμολογία. Τι κάνει αυτό το φίλτρο με το που θα το επιλέξουμε? Εξαφανίζει από τη λίστα του προορισμού μας οποιοδήποτε κατάλυμα έχει πάρει αξιολογήσεις, βαθμολογίες από άλλους ταξιδιώτες που το επισκέφτηκαν, οι οποίοι ήταν κάτω από 9 στα 10 αστεράκια. Έτσι, επιλέγοντας μόνο αυτό το φίλτρο, ήδη η λίστα μας έχει μικρύνει πάρα πολύ και μας εμφανίζονται τα καλύτερα καταλύματα βάσει των αξιολογήσεων των επισκεπτών. Και είναι λογικό να είναι αντικειμενική η αξιολόγησή τους. Άρα λοιπόν, επιλέγοντας αυτό το φίλτρο, βλέπω μόνο τα πολύ καλά καταλύματα βάσει των αξιολογήσεων των επισκεπτών. Ναι, αλλά θα μου πει κάποιος, όταν εμφανίσω τα καλύτερα καταλύματα και αυτά που έχουν τις πιο υψηλές αξιολογήσεις, η τιμή είναι στα ύψη, γιατί είναι τα καλύτερα καταλύματα. Γι' αυτό εδώ ερχόμαστε να χρησιμοποιήσουμε το δεύτερο φίλτρο της Booking. Το δεύτερο αυτό φίλτρο δεν βρίσκεται αριστερά στην οθόνη μας, βρίσκεται πάνω από τα αποτελέσματα που εμφανίζονται. Και λέγεται ταξινόμηση κατά καλύτερη αξιολόγηση και χαμηλότερη τιμή. Έρχεται λοιπόν αυτό το φίλτρο να συνδυάσει την υψηλότερη βαθμολογία των χρηστών και τις χαμηλότερες τιμές και να μας εμφανίσει πιο ψηλά όσα έχουν υψηλές βαθμολογίες και πολύ χαμηλές τιμές. Τέλειο. Τι γίνεται όμως τώρα? Εδώ κρύβεται μια παγίδα. Αν χρησιμοποιήσουμε αυτά τα 2 φίλτρα συνδυαστικά, πάνω στα αποτελέσματα των ξενοδοχείων και των καταλυμάτων που θα μας εμφανίσει και καταλύματα τα οποία ναι μεν έχουν 10 αστεράκια για παράδειγμα από αξιολόγηση και έχουν και χαμηλή τιμή, αλλά οι άνθρωποι που έχουν αξιολογήσει το κατάλυμα αυτό είναι 1, 2, 3. Άρα δεν έχουμε μεγάλο στατιστικό δείγμα για να δούμε με σιγουριά ότι η αξιολόγηση αυτή είναι αντικειμενική. Γιατί αν μιλάμε για 1, 2, 3 αξιολογήσεις, μπορεί ο ίδιος ο ξενοδόχος να έχει βάλει την οικογένειά του να βάλει 10 αστεράκια και να μην είναι αληθινή η 10η αξιολόγηση. Άρα καλούμαστε χειροκίνητα εμείς με το μάτι να ψάξουμε μέσα σε αυτά τα αποτελέσματα καταλύματα τα οποία να έχουν τουλάχιστον 20, 30, 50 ή 100 αξιολογήσεις με υψηλή βαθμολογία. Θα σκρολάρουμε λοιπόν προς τα κάτω μέχρι να φτάσουμε σε αυτές. Με αυτόν τον τρόπο θα έχουμε καταλήξει να βρούμε το κατάλυμα το οποίο έχει τις υψηλότερες βαθμολογίες, τη χαμηλότερη τιμή και σίγουρα να έχει περάσει πολλοί κόσμος από αυτό ώστε να είναι αντικειμενικές οι αξιολογήσεις του. Και κάπου εδώ τελειώνει η χρήση της Booking. Κλείνουμε το δωμάτιό μας και φεύγουμε από την Booking. Πάμε να δούμε ποια είναι η επόμενη πλατφόρμα και γιατί θα τη χρησιμοποιήσουμε. Η δεύτερη δωρεάν πλατφόρμα που θα χρησιμοποιήσουμε είναι το TripAdvisor και η τρίτη είναι το ChatGPT. Μείνετε μέχρι το τέλος γιατί έχει πραγματικά πολύ ενδιαφέρον η χρήση της τρίτης πλατφόρμας. Το TripAdvisor τώρα είναι μια πλατφόρμα η οποία για τον προορισμό στον οποίο ενδιαφερόμαστε να πάμε μας εμφανίζει δραστηριότητες που μπορούμε να κάνουμε και σημεία ενδιαφέροντος, μέρη τα οποία θα μπορούσαμε να επισκεφθούμε. Είτε αυτά είναι αξιοθέατα, είτε οτιδήποτε άλλο. Μπορεί να είναι εστιατόρια, μπορεί να είναι bars κτλ. Το μαγικό όμως που έχει το TripAdvisor και είναι η λειτουργία μόνο που μας ενδιαφέρει στο παρόν βίντεο και θα την αξιοποιήσουμε για να οργανώσουμε το ταξίδι μας, είναι η λειτουργία δημιουργίας νέου ταξιδιού. Στο μενού λοιπόν με τα ταξίδια, πατάμε ξεκινήστε ένα νέο ταξίδι, ονομάζουμε το ταξίδι μας, έστω ότι για παράδειγμα θέλουμε να πάμε στο Λονδίνο, μπορούμε να το ονομάσουμε Λονδίνο το ταξίδι μας. Και από εκεί και πέρα, αφού μας εμφανίσει λίστες το TripAdvisor με διάφορες δραστηριότητες που μπορούμε να κάνουμε και σημεία ενδιαφέροντος που μπορούμε να επισκεφτούμε, αρκεί και μόνο να βάζουμε πάνω σε κάθε σημείο ενδιαφέροντος που μας ενδιαφέρει και θέλουμε να το επισκεφτούμε, να πατάμε μια καρδούλα. Τόσο απλά. Κάνοντας αυτή τη διαδικασία, στο τέλος μπορώ να πατήσω το ταξίδι μου και να μου εμφανίσει όλα τα σημεία που έχω εκδηλώσει ενδιαφέρον ότι θέλω να πάω. Το μαγικό και χρήσιμο επίσης που έχει το TripAdvisor είναι ότι όταν στο τέλος, αφού έχω πατήσει καρδούλες όσα σημεία θέλω να πάω, πατήσω προβολή του ταξιδιού μου για να δω όλα αυτά που έχω συγκεντρώσει, δίπλα ακριβώς από τη λίστα αυτή μου εμφανίζει τον χάρτη της περιοχής στην οποία θα βρεθώ και πάνω στο χάρτη μου έχει πινεζούλες με όλα τα σημεία που έχω εκδηλώσει ενδιαφέρον.
Γιατί αυτό είναι πολύ χρήσιμο? Γιατί αν για παράδειγμα είμαστε σε μία πόλη, όπως είναι το Λονδίνο, όπως προανέφερα, και όλες μου οι πινεζούλες βρίσκονται στο ίδιο σημείο, και έχω μία πινέζα ακόμα που είναι ξεκάρφωτη εκεί, και άλλη μία που είναι ξεκάρφωτη εκεί, και άλλη μία που είναι ξεκάρφωτη εκεί, αυτό μου δείχνει απευθείας ότι αυτοί οι τρεις προορισμοί που είναι τελείως έξω από το πλαίσιο στο οποίο θα κινηθώ, μπορεί να μου φάνε πάρα πολύ χρόνο στο ταξίδι μου. Αν δηλαδή εγώ είναι να κινηθώ σε αυτή την περιοχή και για να πάω εκεί πρέπει να πάρω ένα τρένο το οποίο θα κάνει 2 ώρες, μάλλον κάτι μου λέει ότι αυτόν τον προορισμό πρέπει να τον αφαιρέσω, ή μου δίνει να καταλάβω ότι αν εγώ θέλω πάση θυσία να πάω σε αυτόν τον προορισμό, μπορεί να χρειαστώ μια ολόκληρη μέρα για να μεταβώ εκεί και να γυρίσω, άρα θα πρέπει να κάνω σωστά τον προγραμματισμό μου. Όλα αυτά που σας λέω, αν και είναι πολύ χρήσιμα και μας βοηθάνε οπτικά στο TripAdvisor για να φιλτράρουμε με το μάτι και να αφαιρέσουμε κάποια πράγματα που πιθανόν να πούμε ότι εγώ θα μείνω 3 μέρες στο Λονδίνο και έβαλα ότι θέλω να δω 62 αξιοθέατα. Εκ των πραγμάτων δεν βγαίνει ο χρόνος, δεν προλαβαίνω, άρα ας αρχίσω να βγάζω λίγες καρδούλες από κάποια να αφαιρώ. Θα μπορούσα να ξεκινήσω λοιπόν να αφαιρώ βάσει απόστασης από την περιοχή από την οποία θα κινηθώ. Έχει επίσης το TripAdvisor μια πολύ ενδιαφέρουσα λειτουργία που όταν μπαίνεις μέσα στο κάθε αξιοθέατο, πάνω-πάνω σου δείχνει τον προτινόμενο χρόνο παραμονής σου σε αυτό. Αν δηλαδή θέλεις να πας στο Μουσείο του Λούβρου, δεν μπορεί να υπολογίσεις ότι θα καθίσεις εκεί 15 λεπτά, θα σου πει για παράδειγμα ότι μπορεί να θέλεις 2,5 ώρες εκεί μέσα. Όλα αυτά μας βοηθούν στο να καταλάβουμε πόσο χρόνο θα πρέπει να αφιερώσουμε στο κάθε αξιοθέατο, ώστε να προλάβουμε να το απολαύσουμε και να μην περάσουμε το δούμε απ' έξω και φύγουμε απλά. Όπως επίσης και ούτε να χάσουμε πάρα πολύ χρόνο, γιατί αν κάτι απαιτεί μόλις 20 λεπτά ή μισή ώρα, να μην υπολογίσουμε εμείς 2 ώρες μέσα σε αυτό. Όλα αυτά λοιπόν μας βοηθούν στον αναλογικό προγραμματισμό του ταξιδιού μας. Να δούμε δηλαδή και να υπολογίσουμε χοντρικά αν είμαστε καλά με όλα τα αξιοθέατα που έχουμε επιλέξει για να δούμε. Όμως πρακτικά, το μόνο που χρειαζόμαστε σε αυτό το βίντεο από το TripAdvisor είναι αυτή η λίστα με τα αξιοθέατα τα οποία θέλουμε να επισκεφτούμε. Γιατί θα την εκμεταλλευτούμε και θα την αξιοποιήσουμε στο αμέσως επόμενο βήμα που έρχεται τώρα. Η τρίτη και τελευταία δωρεάν πλατφόρμα που θα χρησιμοποιήσουμε στο παρόν βίντεο για την οργάνωση του ταξιδιού μας είναι το ChatGPT. Το ChatGPT είναι μια έξυπνη πλατφόρμα τεχνητής νοημοσύνης στην οποία μπορούμε να μιλήσουμε και να μας απαντήσει. Αυτό σημαίνει ότι μπορούμε να της δώσουμε πληροφορίες, να της εισάγουμε στοιχεία, τα στοιχεία που ήδη συγκεντρώναμε και να της ζητήσουμε να μας τα βάλει σε σωστή χρονολογική σειρά. Όμως δεν είναι τόσο απλό όσο ακούγεται. Και ακριβώς επειδή δεν είναι τόσο απλό όσο ακούγεται, έχω φροντίσει και κάτω από αυτό το βίντεο, στην περιγραφή, θα βρείτε έτοιμο ένα πρότυπο κείμενο, το οποίο μπορείτε να δίνετε στο ChatGPT, αλλάζοντας κάποιες λέξεις. Για παράδειγμα, αν εγώ λέω ότι θα επισκεφθώ το Λονδίνο, εσείς μπορείτε να βάλετε ότι θα επισκεφθείτε το Ζάγκρεμπ. Αν εγώ λέω ότι θα μείνω 3 μέρες, εσείς μπορείτε να βάλετε ότι θα μείνετε 7 μέρες. Θα πάρετε το κείμενο που σας δίνω ακριβώς από κάτω στην περιγραφή, θα αλλάξετε τα στοιχεία με τα στοιχεία του δικού σας ταξιδιού και πατώντας απλά Enter, το ChatGPT θα σας δώσει σε πίνακα ένα ημερήσιο και ωρολόγιο πρόγραμμα για το τι ώρα θα ξυπνήσεις, να φύγεις από το ξενοδοχείο σου, πού θα πιεις τον καφέ σου, πού θα φας το μεσημεριανό σου, τι αξιοθέατα θα δεις, με ποια μέσα θα μετακινηθείς. Και όταν λέω με ποια μέσα θα μετακινηθείς, όχι θα μετακινηθείς με το τραμ ή το μετρό, θα μετακινηθείς με το τραμ νούμερο 37, που φεύγει στις 10 και 10. Μιλάμε για τέτοια ακρίβεια. Και όλα αυτά απλά και μόνο παίρνοντας copy-paste το κείμενο που σας έχω ετοιμάσει από κάτω και αλλάζοντας τα στοιχεία και πατώντας Enter. Και θα πάρετε έτοιμο τον πίνακα με τον προγραμματισμό του ταξιδιού σας. Θέλω να είστε προσεκτικοί, γιατί το ChatGPT, αν και είναι πάρα πολύ δυνατό εργαλείο, έχει αστοχίες. Μπορεί να κάνει κάποιο λάθος. Άρα τα στοιχεία που θα μας δώσει, ο πίνακας που θα μας δημιουργήσει με το ορολόγιο μας πρόγραμμα, καλούμαστε εμείς στο τέλος να του ρίξουμε μία ματιά και να επιβεβαιώσουμε ότι όλα όσα έχει βάλει όντως στέκουν, βγαίνει δηλαδή το πρόγραμμά μας, και φυσικά ότι δεν έχει παραλείψει κάτι. Γιατί αν εμείς του πούμε, βάλε μου αυτά τα αξιοθέατα που έχω επιλέξει και χώρεσέ τα μου μέσα σε 3 μέρες, αλλά τα αξιοθέατα που έχω επιλέξει είναι για 8 μέρες, προφανώς δεν θα χωράνε στο πρόγραμμά μας και πιθανόν κάποια από αυτά να τα πετάξει εκτός. Μια έξυπνη κίνηση εδώ είναι στο τέλος, αφού μας δώσει τον πίνακα, να του κάνουμε μια ερώτηση. Να του πούμε, ChatGPT, μήπως έχεις αφαιρέσει κάποιους από τους προορισμούς που σου ζήτησα? Και εκεί θα μας απαντήσει ότι ναι, δεν χωρούσαν και σου έχω αφαιρέσει 5 αξιοθέατα. Και μάλιστα θα σου προτείνει, θα σου πει, μήπως θέλεις κάποια από αυτά τα 5 που αφαίρεσα να τα βάλω στο πρόγραμμα και να αφαιρέσω κάποια άλλα? Και μπορείς να του προτείνεις, ναι, αφαίρεσέ μου εκείνα που δεν είναι πολύ σημαντικά και βάλε μου αυτά. Γενικά λοιπόν πρέπει να είμαστε προσεκτικοί με την τεχνητή νοημοσύνη και οι πληροφορίες που μας προσφέρει, που μας τις δίνει δωρεάν, να τις ελέγχουμε για την ορθότητά τους. Τώρα, τι είδαμε σε αυτό το βίντεο? Σε αυτό το βίντεο είδαμε πώς κλείνουμε το ξενοδοχείο μας, πώς βρίσκουμε τα αξιοθέατα που θέλουμε να επισκεφτούμε και πώς όλα αυτά μπορεί το ChatGPT να μας τα φτιάξει σε ένα ημερήσιο και ωρολόγιο πρόγραμμα για να γλιτώσουμε πάρα πολύ χρόνο από το να κάνουμε όλη αυτή τη δουλειά χειροκίνητα και αναλογικά.
Δεν σας κρύβω ότι πριν φτάσω στο σημείο να αξιοποιώ όλα αυτά τα εργαλεία, ένα ταξίδι στο εξωτερικό, ένα τριήμερο ταξίδι στο εξωτερικό, μπορεί να μου έπαιρνε και 3 μέρες για να πολεμάω, να τα βάλω όλα σε μία σειρά, να μην βρεθώ στο σημείο κάποιο αξιοθέατο όταν θα φτάσω να είναι κλειστό ή να μην ξεχάσω να κλείσω κάποιο εισιτήριο κτλ. Πλέον ο χρόνος αυτός έχει μειωθεί στο ελάχιστο. Δηλαδή, όλα αυτά τα βήματα που σας περιέγραψα μπορούμε να τα κάνουμε συνολικά το πολύ μέσα σε 1 2ωρο και να έχουμε έτοιμο το πρόγραμμά μας για το ταξίδι μας το πολύ μέσα σε 1 2ωρο. Φυσικά, όσο περισσότερο ασχολούμαστε με αυτό και όσο περισσότερα ταξίδια οργανώνουμε, τόσο πιο γρήγορα θα κάνουμε και αυτή τη διαδικασία και θα μειώνεται και άλλο ο χρόνος μας. Αν αυτό το βίντεο για σένα είχε αξία και σου άνοιξε τους ορίζοντες και θα κερδίσεις χρόνο μέσα από τις γνώσεις που κέρδισες, μην παραλείψεις να μου κάνεις ένα subscribe, ένα like και ένα comment από κάτω. Αν πάλι κάτι δεν σου άρεσε ή αν έχεις απορίες πάνω σε κάτι από όσα είπαμε, γράψε μου στα σχόλια και θα χαρώ να σου απαντήσω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για το χρόνο σας και εύχομαι το επόμενο ταξίδι σας να προγραμματιστεί στην εντέλεια και πάρα πολύ γρήγορα.